Η εξυπηρέτηση του πολίτη τέθηκε στο επίκεντρο της συνάντησης που είχε ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης Κυριάκος Πιερακάκης με τον Περιφερειάρχη Υπήρου Αλέξανδρο Καχρημάνη. Ενώ ο δεύτερος βρήκε την ευκαιρία να ενημερώσει τον Υπουργό και για το Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογίας που προετοιμάζει η Περιφέρεια. Παρουσία υπηρεσιακών στελεχών και συνεργατών υπογραμμίστηκε από τον Υπουργό η ανάγκη βελτίωσης της καθημερινής εξυπηρέτησης των πολιτών, λέγοντας ότι έχουν ήδη δημιουργηθεί πολλές εφαρμογές, τις οποίες το επόμενο διάστημα θα τις δούμε να εφαρμόζονται και στις υπηρεσίες περιφέρειας. Αναφορικά με το Κέντρο Τεχνολογίας, ο κ. Πιερακάκης αναγνώρισε το μεγάλο ενδιαφέρον που υπάρχει συνολικά για την εγκατάσταση μεγάλων εταιριών στη χώρα μας, όπως πρόσφατα η Microsoft, προαναγγέλλοντας την έλευση και άλλων και επιβεβαίωσε το ενδιαφέρον και για την περιοχή της Υπήρου. Για να κινηθούμε μαζί με την περιφέρεια και να είμαστε αρρωγός στη μεγάλη προσπάθεια τη δική του και της ομάδας του για να βελτιώσουμε την εξυπηρέτηση του πολίτη σε όλα τα επίπεδα της διοίκησης. Αυτό είναι κάτι που ενδιαφέρει προσωπικά τον Περιφερειάρχη και εμείς θα είμαστε δίπλα του σε ό,τι μας ζητήσει. Και πέραν αυτού, είναι βέβαιο ότι καταγράφουμε και βλέπουμε πρώτος ο Πρωθυπουργός, αλλά και εμείς οι υπουργοί του, οι συνεργάτες του, την πολύ μεγάλη αλλαγή που συντελείται στην περιφέρεια της Υπήρου. Βλέπουμε εταιρείες στον χώρο της τεχνολογίας. Πριν είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ με την ομάδα μου την TeamViewer για παράδειγμα, αλλά και άλλες εταιρείες και άλλα παραδείγματα, βλέπουμε ότι η Ήπειρος πρωτοστατεί σε αυτή τη μεγάλη αλλαγή η οποία συμβαίνει. Βλέπουμε να έρχονται επενδύσεις από το εξωτερικό. Επισκεφθήκαμε το πρωί ένα ιδιόκτητο data center του ελληνικού δημοσίου στο Λούρο. Συνεπώς, υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρό μπροστά μας για να μπορέσουμε να κάνουμε πολύ μεγάλες αλλαγές και στο επίπεδο του κράτους και στο επίπεδο της οικονομίας. Εμείς θα είμαστε δίπλα στην προσπάθεια της περιφέρειας. Και ευχαριστώ και πάλι τον Περιφερειάρχη για μια πολύ ωραία συνάντηση. Μπορούμε να αναλύσουμε λίγο τι εννοείται όταν λέτε θα είμαστε δίπλα στην προσπάθεια της Περιφέρειας για το Κέντρο Τεχνολογίας. Εγώ αναφέρω καταρχήν ότι πέρα, δεν είναι μόνο το Κέντρο Τεχνολογίας. Το Κέντρο Τεχνολογίας, πέρα από το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, αφορά το Υπουργείο Ανάπτυξης, τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας. Συνολικά, σαν κυβέρνηση, εμείς θέλουμε να στηρίξουμε προσπάθειες οι οποίες αθροίζουν, αν θέλετε, δυναμικό σε σχέση με την τεχνολογία. Εγώ αναφέρομαι επίσης στο κομμάτι των ψηφιακών δημοσίων υπηρεσιών, που είναι η βασική αρμοδιότητα του δικού μας Υπουργείου. Και μέσω του GovGR έχετε δει περίπου 1.300 υπηρεσίες, τις οποίες έχουμε ήδη προσφέρει. Πολλές από αυτές είναι υπηρεσίες σε περιφερειακό επίπεδο. Συνεπώς, ήδη συζητάμε για το πώς θα μπορούσαμε με τα εργαλεία τα οποία έχουμε αναπτύξει να συμβάλλουμε στις προτεραιότητες του Περιφερειάρχη και της ομάδας του, έτσι ώστε να ψηφιοποιηθούν αρκετές από τις υπηρεσίες που η περιφέρεια προσφέρει. Ερωτηθείς για το αν το σχέδιο της περιφέρειας συμβαδίζει με το σχέδιο του Υπουργείου, ο κ. Πιερακάκης υπογράμμισε ότι από την πλευρά τους βλέπουν το συνολικό ενδιαφέρον που υπάρχει. Εξήγησε πως πριν από λίγα χρόνια δεν υπήρχε στρατηγική προσέγγιση της χώρας στο κομμάτι data center, κάτι που τώρα αλλάζει σύμφωνα με τον ίδιο, ενώ στάθηκε στην αναγκαιότητα συνδεσιμότητας όλων όσων σχεδιάζονται με τα πανεπιστήμια αλλά και τις υφιστάμενες εταιρείες. Βλέπουμε έναν σχεδιασμό ο οποίος είναι πλήρης, βλέπουμε ένα ενδιαφέρον το οποίο είναι μεγάλο. Προφανώς όλα αυτά τα πράγματα είναι δυναμικά, αλλάζουν σε συνάρτηση με τις συνθήκες και με τις ανάγκες που βλέπουμε και με τις εταιρείες που βλέπουμε ότι θέλουν να έρθουν εδώ πέρα. Η Ελλάδα, για παράδειγμα, για να πω τι εννοώ, δεν είχε στρατηγική προσέλκυση data centers πριν από λίγα χρόνια. Τώρα βλέπουμε ξαφνικά τη Microsoft να επενδύει στην Ελλάδα. Είδαμε την Data Realty. Να πω, βάζοντας έναν αστερίσκο, ότι θα έχουμε και άλλα νέα σε αυτό τον τομέα πάρα πολύ σύντομα. Προφανώς αυτές οι επενδύσεις χωροθετούνται. Είναι επενδύσεις χωρικής φύσεως. Προφανώς έχουν και αλλαγές σε ρυθμίσεις. Προφανώς υπάρχει και η διάσταση ενίοτε των επιδοτήσεων στις επενδύσεις ή τη στήριξή τους. Οπότε θα λέγω ότι όλο αυτό είναι ένα κομμάτι μιας ευρύτερης στρατηγικής, στην οποία η κεντρική κυβέρνηση, οι περιφέρειες, οι Δήμοι, όλοι έχουμε έναν ρόλο να διαδραματίσουμε. Εγώ θα έλεγα να σταθούμε στη διάσταση των οικοσυστημάτων, του να συνδέουμε τα πανεπιστήμια με αυτές τις επενδύσεις, τις υφιστάμενες εταιρείες που έχουμε και πάνω απ' όλα το ανθρώπινο δυναμικό. Γιατί έχουμε σπουδαίο ανθρώπινο δυναμικό. Ο Περιφερειάρχης από την πλευρά του ευχαρίστησε τον Υπουργό για τη συνεργασία, δηλώνοντας μάλιστα θαυμαστής των όσων έχει πετύχει στο Υπουργείο του. Έχει κάνει τη μεγάλη διαφορά στο ελληνικό κράτος με τις παρεμβάσεις του. Εγώ είμαι από τους θαυμαστές του σε αυτούς τους τομείς και του ανέφερα και τι άλλα κάνουμε στην περιοχή μας και τι χρειαζόμαστε. Το είπα ότι κάνουμε το Κέντρο Έρευνας Τεχνολογίας, θα είναι αρρωγός σε ό,τι χρειαστούμε και θέλω να τον ευχαριστήσω ιδιαίτερα γιατί είναι πολλά θέματα τα οποία εάν τα πάρει υπό τη σκέπη του θεωρώ ότι θα αλλάξει οριστικά σελίδα η πατρίδα μας.